Καλησπέρα και καλώς ήρθατε πάλι πίσω εδώ στο κανάλι μου Giovanni Ioannou και σήμερα πρόκειται να εξετάσουμε τα 10 πιο κοινά λάθη που κάνουν οι αρχάριοι φωτογράφοι. Αλλά ξέρετε, σε αυτό εδώ το κανάλι με έναν πιο βαθύ και αναλυτικό τρόπο. Είτε τώρα είστε νέοι στην τέχνη της φωτογραφίας, είτε έχετε ήδη κάποιες γνώσεις, αυτά τα λάθη είναι συχνά και συνηθισμένα. Όμως, αν κατανοήσετε την αιτία πίσω από αυτά και μάθετε πώς να τα διορθώσετε, θα δείτε τα αποτελέσματα στο επίπεδο της τέχνης και του επαγγελματισμού. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να αναλύσουμε βαθύτερα τη φωτογραφία. Το πρώτο λάθος που κάνουν πολλοί είναι με το φωτισμό. Ο φωτισμός δεν είναι απλώς το πρώτο πράγμα που χρειάζεστε για μια καλή φωτογραφία. Είναι το παν. Αυτό πρέπει να ξέρετε. Κάθε φωτιστική πηγή που επιλέγετε επηρεάζει τη συνολική αισθητική του κάδρου σας. Οι αρχάριοι συχνά αγνοούν το γεγονός ότι κάθε τύπος φωτογραφίας έχει την ικανότητα να προσδίδει διαφορετικά συναισθήματα και διαφορετικά αποτελέσματα στην εικόνα. Τώρα, πώς θα το αποφύγετε αυτό? Εκμεταλλευτείτε τις φυσικές συνθήκες του φωτισμού με γνώση. Ο φωτισμός από το παράθυρο δημιουργεί μεγάλες σκιές. Το φυσικό φως της χρυσής ώρας, την ώρα του ηλιοβασιλέματος δηλαδή, μπορεί να δώσει ζεστασιά και ένταση στη φωτογραφία, ενώ οι πιο σκληροί φωτισμοί με τη χρήση ενός φλας ή εξωτερικού φωτισμού μπορούν να δημιουργήσουν δραματικά εφέ. Μάθετε να βλέπετε τον φωτισμό όχι απλώς ως εργαλείο, αλλά και ως μέσο για να καθορίσετε την ατμόσφαιρα και την συναισθηματική φόρτιση της εικόνας σας. Άλλο ένα λάθος που κάνουν πολλοί αρχάριοι φωτογράφοι είναι ότι συνήθως ακολουθούν μια πολύ προβλέψιμη σύνθεση. Το κεντρικό θέμα τοποθετείται στο κέντρο του κάδρου και αυτό, αν και είναι ασφαλές, περιορίζει τη δυναμική που μπορεί να προσφέρει η φωτογραφία. Πώς τώρα θα το αποφύγετε αυτό? Ο κανόνας των τρίτων δεν είναι απλώς μια συμβουλή. Είναι μια αρχή που όταν τη χρησιμοποιείτε σωστά προσφέρει δυναμική και ένταση στην εικόνα σας. Αντί να περιορίζεστε σε κλασικές τοποθετήσεις, πειραματιστείτε με γραμμές και διαγώνιους που μπορούν να καθοδηγήσουν το βλέμμα του θεατή σας, ενώ προσφέρουν μια πιο οργανική ροή στην εικόνα. Η αίσθηση του βάθους στο κάδρο μπορεί να απογειώσει τη φωτογραφία σας και να την κάνει πιο ελκυστική. Τρίτο λάθος που κάνετε είναι η λάθος αντίληψη που έχετε για την εστίαση. Η εστίαση είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο δομείται κάθε φωτογραφία. Όταν η εστίαση τώρα είναι ασαφής ή λανθασμένη, η εικόνα σας χάνει την αίσθηση του σκοπού και της βάσης. Οι αρχάριοι τώρα συχνά παραβλέπουν τη σημασία της εστίασης και αφήνουν τον αυτόματο να αναλάβει, χωρίς να γνωρίζουν όμως πώς αυτό επηρεάζει την τελική τους εικόνα. Πώς θα το αποφύγουμε τώρα αυτό? Αναπτύξτε την ικανότητα να ελέγχετε την εστίαση χειροκίνητα, ειδικά σε καταστάσεις χαμηλού φωτισμού ή κατά τη φωτογράφηση με μικρά διαφράγματα. Δώστε προσοχή στις λεπτομέρειες που θέλετε να αναδείξετε. Είτε πρόκειται για τα μάτια ενός πορτρέτου, είτε για την υφή ενός αντικειμένου, κάθε σημείο στο κάδρο σας μπορεί να επηρεάσει την εστίαση και πρέπει να το κατανοήσετε πλήρως για να δημιουργήσετε εικόνες υψηλής ποιότητας. Τέταρτο λάθος είναι η χρήση του σωστού φακού, που είναι συχνά υποτιμημένη από τους αρχάριους. Δεν είναι όλοι οι φακοί οι ίδιοι και η επιλογή του κατάλληλου φακού για τη συγκεκριμένη φωτογραφική αποστολή είναι καθοριστική για την ποιότητα της εικόνας. Κάθε φακός δημιουργεί διαφορετική αίσθηση βάθους, διαφορετική προοπτική και διαφορετική αίσθηση του χώρου. Τώρα, πώς θα αποφύγετε αυτό το λάθος? Μάθετε τα πλεονεκτήματα και τις αδυναμίες των φακών που διαθέτετε και χρησιμοποιήστε τους με βάση το επιθυμητό αποτέλεσμα. Φακοί με σταθερό εστιακό μήκος, όταν λέμε σταθερό εστιακό μήκος αναφερόμαστε στους prime φακούς, προσφέρουν περισσότερη ευκρίνεια και υψηλότερη ποιότητα εικόνας, ενώ φακοί με zoom είναι πιο ευέλικτοι σε πολλές καταστάσεις. Σκεφτείτε το φακό σας σαν ένα καλλιτέχνη που ζωγραφίζει την εικόνα σας και διαλέξτε τον με βάση την αισθητική που επιθυμείτε να αποδώσετε. Πέμπτο λάθος, η αδυναμία ελέγχου της ισορροπίας του λευκού. Η σωστή ισορροπία λευκού είναι το κλειδί για την αναπαραγωγή φυσικών και ρεαλιστικών χρωμάτων. Οι φωτογράφοι που αγνοούν αυτή τη ρύθμιση συχνά καταλήγουν με εικόνες που φαίνονται ή υπερβολικά ψυχρές ή υπερβολικά θερμές, χάνοντας τη φυσικότητα της σκηνής. Τώρα, αυτό θα το αποφύγουμε προσαρμόζοντας τη ρύθμιση της ισορροπίας λευκού με βάση τις συνθήκες φωτισμού της κάθε στιγμής. Εκμεταλλευτείτε τις δυνατότητες του white balance και πειραματιστείτε με διαφορετικά settings για να βρείτε την πιο ακριβή απόδοση των χρωμάτων σας. Ειδικά σε φωτογραφία τοπίου ή πορτρέτου, η σωστή ισορροπία λευκού μπορεί να επηρεάσει δραματικά την αίσθηση που απεικονίζει ο θεατής από τη φωτογραφία σας. Πάμε για το έκτο λάθος. Σε χαμηλές ταχύτητες κλίστρου ή κατά την φωτογράφηση με μεγάλο zoom, η σταθεροποίηση της κάμερας γίνεται απολύτως αναγκαία. Η κίνηση της κάμερας μπορεί να καταστρέψει την ποιότητα της εικόνας σας, κάνοντας την θολή. Πώς να το αποφύγετε τώρα αυτό? Χρησιμοποιήστε τρίποδο
τρίποδο ή άλλες τεχνικές σταθεροποίησης όταν φωτογραφίζετε σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού ή με μεγάλες εστιακές αποστάσεις. Αν δεν έχετε τρίποδο τώρα, τοποθετήστε την κάμερα σε μια σταθερή επιφάνεια. Επόμενο λάθος, ανεπαρκή χρήση επεξεργασίας. Η επεξεργασία δεν είναι απλώς η διόρθωση σφαλμάτων, είναι η τελική φάση της δημιουργικής διαδικασίας που ενισχύει την οπτική γλώσσα της φωτογραφίας σας. Πώς θα αποφύγετε τώρα αυτό το λάθος? Μάθετε να χρησιμοποιείτε τα εργαλεία επεξεργασίας όπως το Lightroom και το Photoshop για να ενισχύσετε τη φωτογραφία σας. Εστιάστε στη χρωματική βαθμονόμηση, στην αύξηση της αντίθεσης και στην ενίσχυση των λεπτομεριών. Χωρίς να το παρακάνετε με την επεξεργασία, γιατί έτσι θα χάσετε την αυθεντικότητα του αρχικού θέματος. Επόμενο λάθος, έλλειψη πολυδιάστατης σύνθεσης. Η χρήση επίπεδων συνθέσεων περιορίζει την ικανότητά σας να δημιουργήσετε πραγματικά εντυπωσιακές εικόνες. Η έλλειψη βάθους και προοπτικής μπορεί να κάνει την εικόνα σας να φαίνεται επίπεδη και αδιάφορη. Τώρα, πώς θα το αποφύγετε αυτό? Αναπτύξτε την ικανότητα να δημιουργείτε πολυδιάστατες συνθέσεις που περιλαμβάνουν διάφορα επίπεδα βάθους. Τοποθετήστε αντικείμενα στο προσκήνιο, στο μέσο και στο βάθος για να δημιουργήσετε μια αίσθηση βάθους και προοπτικής. Η τέχνη της φωτογραφίας απαιτεί να βλέπετε τον κόσμο γύρω σας ως τρισδιάστατο και όχι απλώς ως ένα επίπεδο κάνδρο. Ένα το λάθος, υπερεκτίμηση του εξοπλισμού σας. Πολλοί ερασιτέχνες φωτογράφοι πιστεύουν ότι η αγορά της πιο ακριβής ή εξελιγμένης κάμερας θα τους κάνει αμέσως καλύτερους φωτογράφους. Αυτό είναι ένα από τα πιο συχνά λάθη που κάνουν. Μια ακριβή κάμερα είναι μόνο ένα εργαλείο και χωρίς τις σωστές γνώσεις και δεξιότητες δεν θα σε βοηθήσει να δημιουργήσεις καλύτερες φωτογραφίες. Αυτό που πραγματικά μετράει είναι η κατανόηση των βασικών αρχών της φωτογραφίας, όπως η σύνθεση, η έκθεση, ο φωτισμός και η σωστή χρήση των ρυθμίσεων της κάμερας. Αν δεν ξέρεις πώς να αξιοποιήσεις τις δυνατότητες της κάμεράς σου, η ακριβή τεχνολογία δεν θα κάνει καμία διαφορά. Η συμβουλή είναι απλή. Πριν αγοράσεις νέο εξοπλισμό, επένδυσε πρώτα στην εκπαίδευση και την εξάσκηση. Μόνο έτσι θα δεις πραγματική πρόοδο στη δουλειά σου. Επόμενο λάθος είναι η παράληψη της σύνθεσης της φωτογραφίας. Ένα από τα πιο συχνά λάθη που κάνουν οι ερασιτέχνες φωτογράφοι είναι ότι δεν δίνουν σημασία στη σύνθεση της εικόνας. Επικεντρώνονται μόνο στο να βγάλουν την εικόνα χωρίς να λάβουν υπόψη τους τις βασικές αρχές σύνθεσης, όπως ο κανόνας των τρίτων, οι γραμμές, η προοπτική ή η ισορροπία. Η σύνθεση είναι αυτή που κάνει τη φωτογραφία να ξεχωρίζει και να έχει αντίκτυπο στο θεατή μας. Αν δεν δώσεις προσοχή στη θέση των αντικειμένων μέσα στο κάνδρο, το αποτέλεσμα σίγουρα μπορεί να είναι βαρετό. Πριν πατήσεις το κουμπί του κλίστρου, πάρε το χρόνο να σκεφτείς πώς θέλεις να τοποθετήσεις τα διάφορα στοιχεία μέσα στο κάνδρο. Ένα καλωστημένο κάνδρο μπορεί να κάνει ακόμα και την πιο απλή σκηνή να φαίνεται επαγγελματική. Και να θυμάστε, η φωτογραφία δεν είναι μόνο για να πιέζεις το κουμπί του κλίστρου, είναι για να κατανοείς, να δημιουργείς και να εξελίσσεσαι συνεχώς. Μην κάνετε λάθη που μπορείτε να αποφύγετε. Μάθετε, εξασκηθείτε και δείξτε στον κόσμο τις πραγματικές σας δυνατότητες. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Καλή επιτυχία στις επόμενες φωτογραφίες σας. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφούλα στο κανάλι, πηγαίνετε κάτω να κάνετε μια εγγραφούλα. Ένα like, αφήστε ένα σχόλιο και εμείς τώρα θα τα πούμε πολύ σύντομα στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!